ενόψει του Πάσχα, ήθελα έναν τρόπο να υπολογίσω το πότε πέφτει το Πάσχα για το γρηγοριανό calendar και ψάχνοντας στο ίντερνετ βρήκα διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς που λέω να δοκιμάσω είναι αυτός εδώ, οπότε θα πάρουμε τα δεδομένα αυτού του αλγορίθμου που φαίνεται να λειτουργεί από το 1900 μέχρι το 2099 και ουσιαστικά μας λέει ότι υπάρχουν 13 μέρες διαφορά με το Ιουλιανό ημερολόγιο. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα το κάναμε αυτό στο Excel. Κάνουμε paste values. Αυτά εδώ πρακτικά δεν μας χρειάζονται. Μπορούσαμε μόνο να δούμε τη διαφορά ότι όντως είναι αυτό που μας λένε στις οδηγίες ότι είναι 13 ημέρες. Οπότε εδώ τα δύο dates έχουν 13 ημέρες. Οπότε ok, φαίνεται να είναι ακριβές αυτό που μας είχαν πει. Με ψ συμβολίζουν το year, σωστά. Οπότε πάμε να δούμε λίγο πώς θα το υπολογίσουμε για να επαληθεύσουμε την ημερομηνία που θέλουμε να επαληθεύσουμε εδώ. Άρα, τι έχουν κάνει? Έχουν ορίσει α, β, σ και τα λοιπά. Μας λένε ποιος είναι ο μήνας, ποια είναι η ημέρα για αυτόν εδώ τον υπολογισμό και μετά προσθέτουν 13. Άρα, εμείς αυτό που θα θέλαμε να κάνουμε, θα θέλαμε να εκμεταλλευτούμε αυτές τις μεταβλητές και να κάνουμε τους υπολογισμούς εδώ. Άρα, αφήνουμε το expression και θα το βάλουμε ακριβώς δίπλα. Θα κάνουμε μια κόπια για να βλέπουμε τις οδηγίες και σε αυτήν εδώ τη στήλη θα ορίσουμε τα στοιχεία. Άρα, θα πούμε ότι για αρχή να καθαρίσουμε τους τίτλους και να πούμε ότι εδώ θέλουμε να αφαιρέσουμε αυτούς τους χαρακτήρες, copy, για να μην το κάνουμε σε ένα τα κελιά. Κάνουμε Ctrl-H για replace, paste εδώ, replace all, καθαρίζουν, ok, close και τώρα μπορούμε να πιάσουμε αυτό και αυτό και να πούμε ότι θέλω να ονοματίσεις τα κελιά της στήλης C με τα ονόματα που βλέπεις αριστερά. Άρα αυτό γίνεται formulas, create from selection, από το left column. Ok. Φαίνεται σαν να μην έκανε κάτι, αλλά αν πιάσω αυτό το κελί είναι το A, το B, το C, εδώ προσοχή είναι C underscore γιατί είναι δεσμευμένο το C σαν μεταβλητή και ούτω καθεξής. Ωραία, πάμε τώρα. Εδώ μας λέει ότι θέλει τον αριθμό της χρονιάς που για εμάς τη χρονιά θα τη βάλουμε εδώ, το 2024 και θα πούμε ο αριθμός της χρονιάς διαιρεμένος δια 4. Μάλιστα, καλό είναι να ονοματίσουμε και τη μεταβλητή μας σαν year για να μπορούμε να κάνουμε την άσκηση πιο εύκολα. Άρα, το μόντζουλο τι είναι? Είναι το υπόλοιπο που αφήνει μία ακέραια διαίρεση και είτε αν είναι ακέραια η διαίρεση είναι 0, αν αφήνει κάποιο υπόλοιπο, αυτό είναι το μόντζουλο. Άρα εδώ βάζουμε το μόντζουλο, ωραία, okay. Και τι θα βάλουμε? Θα βάλουμε τη χρονιά, κόμμα το divisor που για εμάς εδώ είναι το 4. Το αποτέλεσμα είναι 0, θα φέρω και αυτά εδώ τα νούμερα λίγο πιο κοντά για να επαληθεύουμε και οπτικά, άρα είμαστε ok. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι πάλι μόντζουλο της χρονιάς, 7. Ο διαιρέτης μας θα είναι το 7. Ωραία. Αντίστοιχα εδώ έχουμε 7 είναι για τις 7 μέρες την εβδομάδα, 4 είναι για το κάθε πότε πέφτει το δίσεκτο έτος και 19 είναι οι κύκλοι, τα χρόνια, είναι 19 χρόνια στα οποία συμπίπτουν ουσιαστικά οι κύκλοι σελήνης και ούτω καθεξής. Ωραία. Άρα, εδώ θα βάλουμε mod του year με το 19. Ωραία, κλείνει την παρένθεση. 10. Εδώ μας λέει ότι θέλουμε 19 επί σβήνουμε τα κενά συν 15 και όλο αυτό θέλουμε να είναι μόντουλο με το 30. Άρα θα βάλουμε το mod μπροστά, το c θα το βάλουμε underscore
γιατί θυμόμαστε ότι ήταν δεσμευμένο μεταλλητή. Ωραία. Και εδώ θα φέρουμε κόμμα 30, κλείνουμε την παρένθεση, 25. Σωστό. Πάμε εδώ. Εδώ είναι μόντουλο 7. Άρα πάλι ίσον, mod, θα βάλουμε 2 επί α, θα προχωρήσουμε, διώχνουμε τα κενά, επί β, θα σβήσουμε αυτό, ωραία, συν 34 και εδώ θα χρειαστεί να σβήσουμε και να βάλουμε ένα κόμμα και να κλείσουμε την παρένθεση. 6, άρα επαληθεύουμε το αποτέλεσμα, εδώ F2, ίσον και θα πούμε σβήσει αυτό, ωραία, για να διώξουμε τους καινούς χαρακτήρες, πολύ ωραία, 145. Τώρα αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσουμε από κάτω για να το διαιρέσουμε δια 31. Ο συμβολισμός αυτός, που είναι το κατόφλι ουσιαστικά, τι είναι? Είναι είτε round down το λέμε, είτε floor math το λέμε στις συναρτήσεις που έχει το Excel. Δηλαδή εδώ υπάρχει μια συνάρτηση που λέγεται floor math, που είναι το κατόφλι, το nearest integer. Είτε κάνουμε round down, είτε κάνουμε το quotient, που είναι ουσιαστικά ο ακέραιος αριθμός της διαίρεσης, το ακέραιο μέρος της διαίρεσης. Βάζουμε το 145 που πήραμε από πάνω και το διαιρούμε με το 31. Όλες λοιπόν αυτές οι τρεις διαφορετικές φόρμουλες έχουν το ίδιο αποτέλεσμα. Εδώ 4 και θέλουμε εδώ να πούμε ότι είναι μόντζουλο τι θα κάνουμε μόντζουλο d, θα σβήσουμε εδώ συν 14, ωραία. Όλο αυτό θέλουμε να το κάνουμε μόντουλο με το 31, άρα θα βάλουμε 1,31 εδώ και σε ό,τι αποτέλεσμα προκύψει θα προσθέσουμε το 1. Σβήνουμε τα κενά και μας βγαίνει το 22. Άρα 22 είναι η μέρα, 4 συνομίες για το Ιουλιανό. Για να το κάνουμε αυτό date, θα κάνουμε date year, που το year μας είναι αυτό, month, που το month είναι αυτό και day, το day μας είναι αυτό. Και σε αυτό θα πρέπει να προσθέσουμε μόνο το συν 13 που είπαμε ότι είναι η διαφορά για τις χρονιές που κοιτάζουμε. Άρα με αυτό έχουμε φτάσει στο ίδιο αποτέλεσμα, 5 Πέμπτου, ωραία, και λογικά πρέπει να είναι και Κυριακή, σωστά, άρα είμαστε ok. Τώρα, έξτρα πραγματάκια που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Θα μπορούσαμε να βάλουμε από το Developer Tab, Insert, ένα Spin Button, να πούμε ότι το Spin Button μας θα είναι εδώ και το Spin Button θα το συνδέσουμε με το κελί αυτό και θα πούμε ότι η minimum value θα είναι το 2024, current value θα είναι το 2024 και αυτό εδώ δεν θα πρέπει να πάει πάνω από το 2099 για να μην γίνει κάποιο λάθος και δώσουμε εσφαλμένες απαντήσεις. Άρα incremental change θα είναι με 1, πατάμε OK και τώρα τι καταφέραμε να κάνουμε? Να μπορούμε να βλέπουμε με το πάτημα ενός κουμπιού την επόμενη χρονιά ή όποια χρονιά επιθυμούμε, αν πάμε direct εδώ και γράψουμε. Τώρα την ίδια την άσκηση θα μπορούσαμε να την κάνουμε και με μία φόρμουλα. Copy. Θα μπορούσαμε εδώ να πούμε ότι ξεκινάμε με το 24 και να κάνουμε μια συνάρτηση let και να πούμε ότι με τη συνάρτηση τη let θα επαληθεύσουμε όλα αυτά τα ενδιάμεσα βήματα, άμα δεν θέλουμε να βλέπουμε απευθείας το βήμα, και θα μας δώσει τη δυνατότητα να επεκτείνουμε εδώ πέρα τις χρονιές για να βλέπουμε παράλληλα πότε πέφτει το Πάσχα για όλες τις χρονιές σε έναν ενιαίο πίνακα. Οπότε πάμε λίγο να το ορίσουμε. Τι θα πούμε? Θα πούμε
ότι θέλω να βάλεις το α να είναι το μόντζουλο. Για αρχή θέλουμε να ορίσουμε τη χρονιά. Άρα δεν θα κλικάρουμε κελιά και θα πούμε όρισέ μου ως year. Ας βάλουμε y μόνο για να το κάνουμε πιο εύκολο. Όρισέ μου ως year το διπλανό κελί. Ωραία. Alt Enter. Μετά θέλουμε να ορίσουμε το α. Το α για εμάς είναι το mod του year, 4. Ωραία. Κόμμα. Alt Enter. Μετά θέλουμε να ορίσουμε το β. Εδώ θα γίνει λίγο πιο γραμμικά το ένα κάτω από το άλλο για να μπορούμε να κάνουμε την άσκηση πιο γρήγορα. Ας κάνουμε copy ό,τι χρειάζεται να κάνουμε copy για να το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Αυτό είναι με μόντουλο το 7. Alt Enter. Το C αντίστοιχα εδώ θα είναι με μόντουλο το 19. Ωραία. Alt Enter. Alt Enter. D, το D λοιπόν είναι πάλι θα έχουμε ένα μόντουλο και θα πούμε ότι εδώ στο μόντουλο θα πάρει το 19C 19 επί C συν τη σταθερή τιμή 15 και θα το διαιρέσουμε με το divisor 30. Ωραία. Και θα πάρουμε το κατάλοιπο αυτό. Alt Enter, E, εδώ το E είναι όλη αυτή η συνάρτηση και θα πούμε ότι πάλι είναι μόντζουλο του 2 επί α συν 4 επί β μείον d συν 34. Θα κλείσουμε την διαίρεση και θα βάλουμε το μόντζουλο, το διαιρέτη που είναι το 7, κλείνουμε παρένθεση, κόμμα, alt enter, μετά το e υπολογίζουμε, ας πούμε ότι θα το ονομάσουμε f εμείς εδώ, για να κάνουμε πιο γρήγορους υπολογισμούς μας. Το f θα το πούμε ότι είναι d συν e συν 114. Είναι το ενδιάμεσο αποτέλεσμα. Alt Enter. Και τώρα εδώ είχαμε πει ότι θέλουμε το month m, λοιπόν, τι να είναι το κατόφλι της διαίρεσης αυτής. Άρα quotient της διαίρεσης του f με το 31, τη παρένθεση, Alt Enter, D για days θα είναι για εμάς το μόντζουλο της διαίρεσης του F με το 31 και σε αυτό το αποτέλεσμα θα προσθέσουμε συν 1. Ωραία. Αυτά ως εδώ. Alt Enter και τώρα μπορούμε να κάνουμε ευθείας το date. Σαν αποτέλεσμα θα είναι year, month, day και αυτό θα μας φέρει το πρώτο αποτέλεσμα και για να φέρουμε το αποτέλεσμα που μας ενδιαφέρει εμάς θα πούμε συν 13. Κλείσουμε την παρένθεση, enter, date εδώ. Τέλεια. Οπότε, home, format painter, υπολογίσαμε σωστά το Πάσχα για το 24 και τώρα θα κάνουμε ένα series σε columns και θα πούμε ότι δείξουν μέχρι το 2050 τις τιμές για το Πάσχα. Και έτσι βλέπουμε γρήγορα πότε πέφτει το Πάσχα για
τις επόμενες χρονιές μέχρι το 2050.